πράγμα. Δεν θα πάει να κρυφτείτε πουθενά. Εδώ έγινε. Ναι, μπροστά σου. Θα βοηθήσεις και εσείς. Τι μου λέει. Δίνω συμβουλές. Είσαι τώρα γράμμα εσύ, τελείωσε. Γράμμα ότι σε σίγουρο κορώνα είναι. Λοιπόν, κοίτα. Γράμμα ρε πούσι. Καταλάβεις τώρα. Τι πούστη ρε μαλάκα, μπορεί εγώ να σε κάνω. Γράμμα ήταν λέει. Όχι, κορώνα ήταν δικό μου. Έλα βρε μαλάκα, αφού θα το δώσεις παντοδεστή πριν τι μετά. Δώσε τώρα. Τι κάνεις ρε πούσι. Έλα, σε 5 δευτερόλεπτα γίνεσαι. Τι, μία φορά δεν γίνεις τίποτα. Είπα 5 δευτερόλεπτα θα κάνεις. 5 δευτερόλεπτα θα κάνεις μόνο το. Άμα κουμπίσεις το κεφαλάκι τελείωσε και να μην το βάζεις. Θέμα είναι όλα. Έγινε ρε τσίγια. Άμα κουμπίσεις το φυλάκι. Ο ψηλός φτιάχτηκε από εκεί. Δεν είσαι τη ζωή του. Είδες, δεν Τι έχουμε πάρει. Τι κακό βρε μαζί. Πρόσεχε γιατί από την πόρτα του είχε απλώσει. Σκέψου το. Δεν ρε το πούσο, πέταξε και από την πόρτα που ήθελα. Ούτε την πόρτα δεν έκλεισε. Το πούσι. Τι το κάνεις? Όχι φοβάμαι ρε μάλλον. Ο Σκουάρ δεν ήθελε να έκανε έτσι. Δεν με το κάνω. Όλο με τσιμπούσε ο πούσι. Πάμε στην άμπελα, πάμε. Πάει το πόσι εκεί. Εγώ γαμώ το λέω. Διάλογο μας κάνει. Ναι, αλλά 5 ρετζίλες εδώ με το ψηλό είχε, ενώ τα ρεύαμε. Με την πλενάδα σου, εσύ πια δεν ρετσινούλες εσύ εκεί πίσω. Απομονωθήκατε, ούτε φωτάκια ανάβατε, ούτε φωσφορούχα, ούτε τίποτα. Άσε ρε πουσιακή. Όχι μαλάκα. Πονάει το στήθος μου, πονάει και εσύ από πόνεσαν όλα από τα γέλια ρε μαλάκα. Δεν μπορώ άλλο. Αυτό το βίντεο Μπίλι θα πάει από την Νότιο Αφρική μέχρι την Σουηδία, τη Σουηδία και από την Αμερική μέχρι την Ιαπωνία θα φτάσει χάρη τους. Εμένα κάνει πως γαργαλιέται μόνο από σένα θέλει. Αυτό το ξέρεις να πούμε το πούσι. Γέλιαζες το μάλακα. Και μέσα αν το κάνω φαβορίτα σε χαλάει. Φαβορίτα! Τι πάνε. Αν κάνω και να το τρώει για να το ταλούμε έτσι να πιάνει. Από κόλλο πως πάω. Να πει το δω λίγο. Μπορώ να το δίνει λίγο για τώρα. Δείξω λίγο, δείξω λίγο. Σκούτα θα πάμε πρόσεχε. Διάσε το μαλάκα, για αυτό ξέρεις, δεν μας έχω καταλάβει. Δεν το καταλάβει λίγο, εγώ είμαι τρυφερός, δεν είμαι τρυφερός. Δεν το καταλάβει και λίγο. Κάτσε λίγο, εντάξει. Για μας δεν είναι. Άσε με και μέλα λίγο. Να, εγώ θα δίνω.
Τι κοιλιά και τι σαγόνι, δεν έμεινε τίποτα, κλαίω ρε μαλάκα. Βρε κανείς και βρε κανείς σου πούστη. Ας έχουμε και τον καφέ. Μία μαζί αγκαλίζω στην κάμερα. Πώς. Γυαλίζουν και τα μέτωπα. Σιγαρικιωρέα μου. Για ρε πούστη. Κάτσε. Για ρε πούστη. Έλα, δώσ' του. Να σε κάτσεις ο πούστη. Καλό στόπ.